Θα πάμε στην τελευταία ομιλία για αυτή την πρωινή συνεδρία από τον κύριο Στρουμπάκο Αλέξιο, ο οποίος θα μας μιλήσει όχι για ευχάριστα πράγματα πάλι, λοιπόν, για το προσυμπτωματικό έλεγχο και πρόληψη καρκίνου στους αγρότες, αφού είναι πρόληψη, μάλλον ευχάριστα. Ναι. Μετά την ομιλία και του κυρίου Στρουμπάκου θα μπορούμε να κάνουμε ερωτήσεις ομιλητές. Να ευχαριστήσω και εγώ τους δύο οργανωτές. Εγώ αισθάνομαι σπίτι μου τώρα, όπως καταλαβαίνετε. Να ευχαριστήσω πιο πολύ αυτούς που προέρχονται από άλλες περιοχές, τον κύριο Πρίτη, τους καθηγητές. Η δική μου εισήγηση αφορά την πρόληψη και τον προσυμπτωματικό έλεγχο στους αγρότες. Όπως καταλαβαίνετε, δεν υπάρχουν ξεχωριστές μεταξύ τους αγρότες. Η πιο πολύ η αίσθηση που έχουμε σε τι κινδύνους μπορεί να εκτίθεται περισσότερο από άλλες εργασιακές, θα λέγαμε, ομάδες. Ο καρκίνος είναι από τα πιο συχνά, θα λέγαμε, προβλήματα υγείας παγκοσμίως, η τρίτη αιτία θανάτου σε παγκόσμια κλίμακα. Στη Δύση, στην οποία ανήκουμε, είναι το δεύτερο αίτιο θανάτου μετά τα καρδιαγγειακά νοσήματα. Στην Ελλάδα, σύμφωνα με κάποια ανέκδοτα, θα λέγαμε, δεν είναι τόσο επίσημα τα δεδομένα, τα αριθμητικά, πιο πολλοί από τις χώρες γύρω από την Ελλάδα έχουν αντλήσει δεδομένα. Θεωρούμε ότι ο πιο συχνός καρκίνος ενδεχομένως στην πνεύμονα, ακολουθούμενος από το καρκίνο του μαστού, του εντέρου, του προστάτη. Αυτοί είναι οι συνήθεις καρκίνοι οι οποίοι παίρνουν τη ζωή ενός ανθρώπου από καρκίνο και αυτούς προσπαθούν να προλάβουν. Είναι εντυπωσιακό αν κανείς σκεφτεί ότι μία πόλη σαν την Καλαμάτα κάθε χρόνο διαγιγνώσεται στην χώρα μας από καρκίνο και μία πόλη σαν την Τρίπολη χάνει τη ζωή της από καρκίνο. Τα νούμερα είναι εντυπωσιακά. Αν σκεφτεί κανείς ότι αν φτάσει στην ηλικία των 80 ετών, η πιθανότητα αν είναι άντρας να αποκτήσει καρκίνο είναι 1 στους 2. Βέβαια, μέσα σε αυτούς είναι και ο καρκίνος του προστάτη, που θεωρούμε ότι είναι ένας καρκίνος που οι περισσότεροι άντρες στην ηλικία εκείνη θα το έχουν ακόμη και αν δεν το έχουν διαγνώσει. Και στις γυναίκες είναι ο καρκίνος του μαστού, που είναι ιάσιμος σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Οπότε, 1 στους 2 άντρες και 1 στις 3 γυναίκες, αν φτάσει στα 80-85 έτη, θα έχει καρκίνο. Άρα είναι πάρα πολύ συχνό πρόβλημα υγείας και αξίζει κανείς να δώσει έτσι μεγάλη σημασία. Τα αίτια τις περισσότερες φορές είναι πολυπαραγωγικά, δεν είναι ένα αίτιο. Όμως ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αναφέρει ότι ο 1 στους 3 καρκίνους θα μπορούσε να προληφθεί με τροποποίηση του τρόπου ζωής μας, της διατροφής μας, διότι οι περισσότεροι καρκίνοι σχετίζονται με παχυσαρκία. Η παχυσαρκία έχει ως βασικό πρόβλημα, θα λέγαμε, την αντίσταση στην ινσουλίνη. Ο οργανισμός βγάζει περισσότερη ινσουλίνη για να ρυθμίσει το ζάχαρο που είναι συνός στους παχύσαρκους. Η ινσουλίνη, σαν ουσία, είναι αυξητικός παράγοντας, διεγείρει και ρεθίζει τα κύτταρα να πολλαπλασιάζονται. Κάποια από αυτά θα σταματήσουν να ελέγχονται και θα οδηγήσουν σε καρκίνο. Η χαμηλή κατανάλωση φρούτων λαχανικών θεωρείται ότι στερεί από τον οργανισμό εκείνους τους παράγοντες που θα μπορέσουν στα πρώιμα, στα προκαρκινικά στάδια να βοηθήσουν στην αποτοξίνωση, θα λέγαμε, και στην ρύθμιση κάποιων μοριακών βλαβών πρώιμων. Η έλλειψη φυσικής άσκησης δραστηριότητας μέσω του μεταβολικού συνδρόμου και της παχυσαρκίας πάλι είναι, θα λέγαμε, σε εισαγωγικά καρκινογόνος. Το κάπνισμα προφανέστατα έχει άμεση επαφή, είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας που σχετίζεται άμεσα με τον καρκίνο. Η κατάκτηση αλκοόλ και στους ιστούς από όπου περνάει το αλκοόλ, στοματοφάρικας, ισοφάγος, σηκώτη, αλλά και μέσω του μεταβολικού συνδρόμου οδηγεί σε αυξημένη καρκινογένεση. Και βέβαια η έκθεση σε τοξικές ουσίες, παρόλο που δεν υπάρχουν τόσο τέτοια δεδομένα άμεσα για το ποιες ουσίες, κυρίως στους αγρότες,
ευθύνονται. Ξέρουμε από άλλες επαγγελματικές τάξεις, αυτούς που παλαιότερα έρχονταν σε επαφή με βενζίνες, με χρώματα, είχαν μεγαλύτερο ποσοστό καρκινογέννησης. Προφανέστατα, η έκθεση η ανεξάρτητη στον ήλιο μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη πιθανότητα καρκίνου του δέρματος. Το στρες, ακούγονται πάρα πολλά, αλλά αν σκεφτεί κανείς ότι το στρες οδηγεί σε αυξημένη παραγωγή, θα λέγαμε, κορτιζόνη στο σώμα, η οποία οδηγεί σε ανοσοκαταστολή έναν οργανισμό, οπότε πάγουν οι μηχανισμοί άμυνας ενός οργανισμού και προφανέστατα ένα κύτταρο το οποίο θα είναι παθολογικό ή θα αρχίσει να γίνεται, θα λέγαμε, ανεξάρτητο και να οδηγήσει σε καρκίνο, δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί από το σώμα. Τώρα, οι ακρότες σε σχέση με τους άλλους επαγγελματικούς πληθυσμούς. Η δικιά μας εμπειρία από την περιοχή δική μας είναι ότι πίνουν περισσότερο αλκοόλ σε σχέση με άλλες επαγγελματικές ομάδες. Καπνίζουν μάλλον περισσότερο. Ένας δημόσιος υπάλληλος σε μια υπηρεσία αναγκαστικά θα έχει κάποιο διάστημα μεγαλύτερο εκτός για να καπνίσει. Μεγαλύτερη έκθεση στον ήλιο, προφανέστατα αυτό αφορά και τους νεότερους και από άλλες τους μετανάστες, όπως αναφέρθηκε, που είναι πάρα πολύ στην Ίκαθρο. Αυτό οδηγεί σε μεγαλύτερη πιθανότητα βλαβών στο δέρμα και αναγκαστικά και καρκίνο του δέρματος. Και το πιο σημαντικό κατ' εμέ είναι ότι οι αγρότες, λόγω της φύσης της δουλειάς, έχουν δυσκολία να προσαρμοστούν ή να μπορέσουν να υποβληθούν σε όλα αυτά τα προγράμματα του προληπτικού ελέγχου, τα οποία οδηγούν στην πρώιμη ανακάλυψη καρκίνου, που είναι και σε μεγάλο ποσοστό οι άσθενους. Από όλα τα αίτια, νομίζω ότι θα πρέπει να ξεχωρίσουμε το τσιγάρο. Το τσιγάρο θεωρείται ότι από μόνο του προκαλεί το 1/3 των καρκίνων. Αν κανείς το προσθέσει και όλες τις άλλες, την έκθεση σε όλους τους άλλους περιβαλλοντικούς παράγοντες, στο χολάπι, στα φάρμακα, μάλλον το ποσοστό αυτό είναι μεγαλύτερο στους αγρότες. Εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι η θεραπεία που είναι η μακράν η καλύτερη είναι η πρόληψη. Και πώς γίνεται η πρόληψη? Υπάρχουν δύο τρόποι. Η πρωτογενής πρόληψη, τι σημαίνει να αποφύγουμε τους κινδύνους που αυξάνουν την καρκινογέννηση, να αυξήσουμε την άσκηση, να μειώσουμε το βάρος, να μειώσουμε το αλκοόλ, να αποφύγει κανείς το κάπνισμα. Η υγιεινή διατροφή, θεωρώ ότι οι αγρότες έχουν την ευκαιρία και την ευλογία να έχουν πρόσβαση σε πιο υγιεινές βιολογικές, θα λέγαμε, διατροφές σε σχέση με τους υπόλοιπους, θα λέγαμε, ανθρώπους στην υπόλοιπη χώρα και να αποφύγουν την υπερβολική έκθεση στον ήλιο, την έκθεση δηλαδή χωρίς προστασία, χωρίς καπέλο, χωρίς μακριά πουκάμιση κτλ. Υπάρχει και η δευτερογενής πρόληψη, η οποία είναι η συμμετοχή ουσιαστικά στα προγράμματα προσυμπτωματικού ελέγχου. Τι είναι ο προσυμπτωματικός έλεγχος? Είναι ο έλεγχος που πρέπει να κάνει ο γενικός πληθυσμός, όχι αυτός που έχει κάποιο πρόβλημα. Αυτός δεν λέγεται προσυμπτωματικός ή προληπτικός έλεγχος. Ο προσυμπτωματικός έλεγχος είναι, ο στόχος είναι να βρει κανείς βλάβες, οι οποίες είτε είναι προκαρκινικές, είτε είναι στο πολύ αρχικό στάδιο που δεν έχουν δώσει συμπτώματα, με αποτέλεσμα η πιθανότητα αντιμετώπισης της ριζικής να είναι πάρα πολύ ψηλή. Και ποιοι καρκίνοι καλύπτονται στον προσωπικό έλεγχο? Ο καρκίνος του μαστού, ο καρκίνος του παχαίου συντέρου, ο καρκίνος του τραχείου της μήτρας, του μαστού με τη μαστογραφία, του παχαίου συντέρου με την κολονοσκόπηση, του τραχείου της μήτρας με το τεστ ΠΑΠ, ο καρκίνος του πνεύμονα με αξιονική θόρυξη, όπως θα δείξω σε λίγο, και ο καρκίνος του προστάτη με ερωτηματικό, γιατί οι επιστημονικές ενώσεις διεθνώς έχουν αντικρώμενες απόψεις αν θα πρέπει να υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος, δηλαδή ο έλεγχος του PSA και σε ποιους θα το προτείνεις. Ο καρκίνος του μαστού, ο προληπτικός έλεγχος είναι η μαστογραφία από την ηλικία των 40 ετών και μετά. Συνήθως λέμε ανά ένα έτος, μετά από κάποια χρόνια, ανάλογα και με την γυναίκα, μπορεί να γίνει λίγο πιο αραιός, ανά 2 έτη. Αλλά καλό είναι οι άνθρωποι να έχουν στο μυαλό τους ότι μία φορά το χρόνο πρέπει να κάνουν μαστογραφία. Η θνησιμότητα, η θνητότητα πέφτει πάρα πολύ, διότι τις περισσότερες φορές οι βλάβες θα είναι πάρα πολύ μικρές και αντιμετωπίσιμες. Ο καρκίνος του παχαίου συντέρου πλέον συνίσταται στην κολονοσκόπηση από την ηλικία των 45 ετών και μετά. Εδώ οι περισσότεροι, μάλλον είμαστε πάνω από 45 χρονών, θεωρώ ότι θα την έχουμε κάνει όλοι. Είναι μια εξέταση η οποία πραγματικά σώζει ζωές,
Σε αυτούς που για διάφορους λόγους βιολογικούς, σωματικούς, ψυχολογικούς δεν μπορούν να κάνουν ορολογική κολονοσκόπηση, διότι απαιτεί και μια προετοιμασία συγκεκριμένη, εναλλακτικά είναι η σιγμοειδοσκόπηση, αλλά πιο συχνά, μαζί με έλεγχο αιμοσφαιρίνης στα κόπερνα. Η σιγμοειδοσκόπηση βλέπει περίπου το 1 τρίτο του εντέρου, το κατώτερο μετρήτο, όπου συνήθως εντοπίζονται τα 2 τρίτα των καρκίνων. Άρα λέει κανείς ότι χοντρικά πιάνει τους περισσότερους όγκους. Ο στόχος της κολονοσκόπησης είναι να βρεθεί μια βλάβη πολύ πρώιμη, ένας πολύποδας, που είναι καλοήθης κατάσταση, ο οποίος όμως έχει τη δυναμική σε 2-3-4 χρόνια να γίνει καρκίνος. Οπότε βλέπουμε εδώ έναν πολύποδο που είναι σαν αναμητάρι, στην κολονοσκόπηση είναι πολύ εύκολο να αφαιρεθεί. Αν αυτός ο συγκεκριμένος δεν αφαιρεθεί, μετά από 4 χρόνια απαιτεί μάλλον θα έχει γίνει καρκίνος και θα απαιτεί χειρουργία. Η κολονοσκόπηση δεν είναι όπως φαντάζονται μερικοί. Μια παραβίαση είναι, όπως λένε οι περισσότερες γυναίκες, ένας πολύ καλός ύπνος, τους θυμίζει την αναισθησία που έχουν στη γέννα. Είναι πάρα πολύ εύκολη διαδικασία πλέον. Ο καρκίνος του πνεύμονα. Μέχρι πριν 10 χρόνια δεν είχαμε τρόπο, πέρα από την αποφυγή του καπνίσματος, να προλάβουμε ή να διαγνώσουμε έναν όγκο πρώιμο. Έγινε τον προηγούμενο αιώνα μια πολύ καλή καμπάνια της καπνοβιομηχανίας, με πάρα πολλούς ανθρώπους να το θεωρούν ως πρεστίζ, ως ανδρισμό, ως απελευθέρωση γυναίκες, με αποτέλεσμα να την πληρώσουν πολύ γνωστοί και άγνωστοι την υγεία τους με καρκίνο του πνεύμονα. Πλέον οι διεθνείς συστάσεις είναι να γίνεται μια αξονική θώρακος χαμηλής, όπως λέμε, δόσης, χωρίς ιδιαίτερη ακτινοβολία, που φαίνεται ότι είναι καλή, αποδείχθηκε ότι είναι καλύτερη από μια ακτινογραφία θώρακος, γιατί μπορεί να πιάσει πιο πολλούς όγκους σε μικρό μέγεθος, και αυτό είχε ως αποτέλεσμα την έγκαιρη αντιμετώπιση, το έγκαιρο χειρουργείο και τελικά το να σωθούν περισσότερες ζωές από καρκίνο πνεύμονα. Η σύσταση διεθνώς είναι να γίνεται ένα screening, δηλαδή αξονική θώρακος από την ηλικία των 55 μέχρι τα 75 χοντρικά, σε ανθρώπους που έχουν καπνίσει πάνω από 30 πακετέτη. Τι είναι αυτό? Είναι πόσα χρόνια καπνίζει κανείς με πόσα πακέτα τσιγάρου την ημέρα. 3 πακέτα την ημέρα, στα 10 χρόνια είναι 30 πακετέτη. Άρα αυτός, αν είναι από τα 55 μέχρι τα 55, δικαιούται να κάνει μια αξονική θώρακος χαμηλής δόσης. Ακόμη και αυτοί που έχουν σταματήσει το τσιγάρο, αν είναι λιγότερο από 15-16 έτη, θεωρούνται ότι έχουν αυξημένο κίνδυνο σε σχέση με τον υπόλοιπο πληθυσμό, άρα και αυτοί εμπίπτουν στην κατηγορία. Και εφόσον κανείς έχει σταματήσει το τσιγάρο, αυτό το επαναλαμβάνουν για 3 χρόνια. Η οδηγία δεν είναι σε αυτούς που συνεχίζουν να καπνίζουν, ότι καπνίζω, αλλά κάνει και μια αξονική, ώστε όσο είναι καλή να συνεχίζουν να καπνίζουν. Έτσι, χρειάζεται και μια απόφαση από τον άνθρωπο ότι θέλει να αλλάξει δύο τρόπους ζωής για να μειώσει τον κίνδυνο. Σε αυτούς που έχουν επιπρόσθετα και άλλους παράγοντες, όπως είναι οι αγρότες, το όριο μπορεί να είναι πιο χαμηλό, στα 50 χρόνια και όχι στα 55, της πρώτης αξονικής θώρακος. Ο καρκίνος του τραχείου της μήτρας, και αφορά εδώ τις γυναίκες, τις αγρότησες πιο πολύ, γιατί παλαιότερα, λόγω, θα λέγαμε, πεποιθήσεων, λόγω μειωμένης εκπαιδευτικής ή επίπεδου κοινωνικού, απέφευγαν να κάνουν τον τακτικό γυναικολογικό έλεγχο, με αποτέλεσμα οι περισσότερες, όταν θυμάμαι πριν 30 χρόνια που ήμουν φοιτητής στην Πάτρα, οι περισσότερες γυναίκες ηλικιωμένες από τα χωριά επάνω, που ντρεπόντουσαν να τους δει όχι γιατρός και άντρας καν, ερχόντουσαν σε πολύ προχωρημένες καταστάσεις με γυναικολογικούς καρκίνους. Το test PAP, που είναι η μέθοδος πρόληψης, μαζί στις νεότερες γυναίκες με το εμβόλιο εναντίον του ιού των θυλωμάτων, έχει μειώσει την εμφάνιση του καρκίνου του τραχείου της μήτρας κατά περίπου 80-90%. Είναι εντυπωσιακό ότι τώρα δεν βλέπουμε συχνά γυναίκες σε ηλικία 40-50 ετών με καρκίνο του τραχείου της μήτρας. Πιο πολλές είναι ηλικιωμένες. Βεβαίως θα υπάρχουν και εξαιρέσεις, αλλά σαν ποσοστό νοσήματος, ποσοστό καρκίνου, είναι πολύ μειωμένο σε σχέση με το παρελθόν. Το τεστ PAP συνιστάται από την ηλικία των χοντρικά, να τα πω, με λέω λεπτομέρειες, από τα 20 και μετά.
ή από τα 3 χρόνια μετά την πρώτη επαφή. Στους πιο ψαγμένους μπορεί να κάνει κανείς τεστ PAP μαζί με έλεγχο για τον ιό των θυλωμάτων. Αλλά ας μείνουμε στο τεστ PAP, το οποίο είναι μία εξέταση ανά έτος. Όσο μεγαλώνει μια γυναίκα, αν είναι συνεπής και στο τεστ PAP δεν έχει βρεθεί καμία αλλίωση ούτε προκαρδιακή βλάβη, μπορεί από κάποια και μετά να το κάνει ανά 2 ή 3 χρόνια. Και στις γυναίκες που είναι πάνω από 65 ετών, εφόσον έχουν προηγηθεί 3 φυσιολογικά τεστ PAP, χωρίς βλάβες, ατυπίες και τέτοια πράγματα, μπορεί να σταματήσει τον έλεγχο. Ο καρκίνος του προστάτη. Υπάρχει όφελος. Πότε, σε ποια ηλικία είναι το PSA, είναι κάτι άλλο. Έχουμε πρόβλημα εδώ, γιατί δεν ξέρουμε ποιο νούμερο του PSA είναι αυτό το οποίο θα μας εξασφαλίσει καλύτερα. Αν αυξήσουμε το όριο, θα χάσουμε πολλούς καρκίνους. Γιατί υπάρχουν πολλοί οι οποίοι έχουν καρκίνο προστάτη με χαμηλό PSA. Αν μειώσουμε το όριο, θα έχουμε πολλά ψευδώς θετικά, με αποτέλεσμα από τις κόσμους να υποβάλλονται σε βιοψίες, οι οποίες δεν είναι όλες χωρίς επιπλοκές. Άλλοι μπορεί να έχουν αιμορραγία, άλλοι μπορεί να έχουν λίμωξη, προστατήτες και ούτω καθεξής. Έχει αναφερθεί ότι ένα νούμερο το οποίο, ας το πούμε έτσι, είναι λίγο ισοφαρίζει, είναι λίγο ισορροπημένο, το 4. Θα έλεγα από την εμπειρία μας την ογκολογική ότι πιο πολύ η διαφορά από έτος σε έτος μάλλον παίζει ρόλο παρά το νούμερο αυτό καθ' αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν PSA για χρόνια 1 και ξαφνικά είναι 2-2,5 και πραγματικά αυτό είναι πιο σημαντικό από το να έχει κανείς μονίμως 6 ή 7 αλλά χωρίς κανένα άλλο σύμπτωμα και με μανικό προστάτη στη δεύτερη ηλικία. Οι επιστημονικές ενώσεις δεν συμφωνούν όλες. Τα επίσημα κράτη δεν έχουν βάλει το PSA στον τακτικό επίσημο προσυμπτωματικό έλεγχο όπως είναι η κολονοσκόπηση και μαστογραφία. Γι' αυτό συνιστούν οι περισσότεροι συζήτηση του γιατρού, μάλλον του γενικού γιατρού, που είναι ο πρώτος που θα έρθει σε επαφή με έναν άνθρωπο ασυμπτωματικό, σε case-based, σε μια εξατομικευμένη, θα λέγαμε, προσέγγιση, συζήτηση, δηλαδή κανείς αν έχει κάποιους άλλους κινδύνους, αν έχει ένα ποινικό ιστορικό και το καθεξής. Εάν κανείς πάει προς την μεριά της προσυμπτωματικής, θα λέγαμε, του προσυμπτωματικού ελέγχου, είναι με το PSA, μαζί με δακτυλική εξέταση ετησίως. Οπότε, εν κατακλείδη, ο προσυμπτωματικός έλεγχος περιλαμβάνει τεστ PAP, μαστογραφία, μάλλον PSA, αλλά πρέπει να συζητείτε με κάθε άνθρωπο ξεχωριστά, και βεβαίως κολονοσκόπηση και στους καπνιστές αξονικηθόρυβους. Πιο σημαντικό, βέβαια, είναι κανείς να υιοθετήσει έναν τρόπο ζωής, ο οποίος να περιλαμβάνει άσκηση. Βεβαίως, όπως αναφέρθηκε και από τον κύριο Λιάζη και από τον κύριο Βαβλή, η άσκηση στους αγρότες είναι άσκηση, είναι μια καταπώνηση. Παρ' όλα αυτά, νομίζω το έλεγχος του σωματικού βάρους είναι εφικτός. Ο περιορισμός των καταχρήσεων τσιγάρου ή αλκοόλ, η κατανάλωση φρούτων λαχανικών είναι πάρα πολύ σημαντικά. Η αποφυγή βέβαια των επεξεργασμένων τροφών θεωρείται για τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ότι είναι κόκκινο πανί όλες οι τροφές οι οποίες περιέχουν επεξεργασμένα, λουκάνικα, παστά και τέτοια πράγματα. Νομίζω το μήνυμα είναι ότι κανείς πρέπει να είναι πιο συντηρητικός, να αποδεσμευτούν οι καπνιστές, αν μπορούν, από τα δεσμάτια του τσιγάρου και για τους αγρότες ιδιαίτερα να έχουν λογισμένη έκθεση στον ήλιο, αν αναγκαστικά πρέπει να έχουν καλές τις αντίστοιχες προφυλάξεις.